Το θέμα της απόψινής εκπομπής είναι λίγο επικίνδυνο, λίγο καυτό και λίγο λεπτό. Νοέμβριος 1973, λίγες μόλις ημέρες μετά την εισβολή στο Πολυτεχνείο, ο Νίκος Μαστοράκης από τη στρατιωτική μονάδα του ΚΕΒΟΠ και σε διατεταγμένη υπηρεσία όπως ο ίδιος ομολογεί, καλείται να ανακρίνει τους συλληφθέντες από τη Χούντα φοιτητές. Από τη Γενική Γραμματεία Τύπου και Πληροφοριών και από τον ίδιο τον Υπουργό κ. Ζουρνατζή που μου ζήτησε να παρουσιάσω την εκπομπή αυτή, εδόθησαν οι ορισμένες εγγυήσεις που εγώ προσωπικά ήθελα για να παρουσιάσω την εκπομπή. Συγκεκριμένα ότι οι απόψεις των συνομιλητών μας θα είναι ελεύθερες και χωρίς καμία λογοκρισία. Φορώντας μαύρα γυαλιά, ο Νίκος Μαστοράκης ουσιαστικά ανέκρινε υπό το καμουφλάζ της τηλεοπτικής συνέντευξης τους ανθρώπους που αγωνίστηκαν για τη δημοκρατία. Είσαστε μέσα στο Πολυτεχνείο. Ήμουνα μέσα στο Πολυτεχνείο. Απαντήστε μου λοιπόν κατευθείαν στην ερώτηση, τι ζητάγατε μέσα στο Πολυτεχνείο. Υποστηρίξατε το κίνημα των φοιτητών? Όχι ακριβώς. Παρά τις διαβεβαιώσεις του για την ασφάλεια των ανακρινόμενων, μετά την περιβόητη εκείνη εκπομπή, όσοι τόλμησαν να μιλήσουν ξυλοκοπήθηκαν βάναυσα στα κρατητήρια του ΚΕΒΟΠ. Λίγους μήνες αργότερα, η μεταπολίτευση έβρισκε τον Νίκο Μαστοράκη σε ένα αεροπλάνο για την Αμερική. Ήταν πια φανερό ότι σε συνθήκες δημοκρατίας δεν τον σήκωνε το κλίμα.